Δυτική Μακεδονία. Με την απολυμνητοποίηση, αλλά τόσα άλλα που μπαίνουν μπροστά, τέτοια προγράμματα δηλαδή είναι φωτοβολταϊκά. Ξέρετε, την κυρία Κοτομιστοτάκη που μιλούσε γι' αυτό. Για τη δική σα την όλη την ανάπτυξη στην περιοχή. Ειδικά όλα αυτά τα περί φωτοβολταϊκών και ήδη πολλά τρέχουν. Πράσινες τεχνολογίες είναι αυτές στην ατζέντα μας. Υδροπονία, δηλαδή, ξέρεις τι, η πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα που βλέπω τόσο μεγάλη ανάπτυξη προς το μέλλον, δηλαδή. Να καλύψουμε το έδαφος και από ουραγή που είμαστε ουσιαστικά σε οικονομικούς δείκτες, να γίνουμε πρωτοπόροι με νέες τεχνολογίες, με την πράσινη ανάπτυξη, με την ψηφιακή τεχνολογία, με την έρευνα, με τη γεωργία, με τον τουρισμό. Αλλά δεν είχαμε διαφοροποιήσει την οικονομία μας όλα αυτά τα χρόνια εξαιτίας της ΔΥΟ και κάλυπτε το 50% της οικονομίας. Μα τα 2/3 της, έτσι δεν είναι, της προσωπικής οικονομίας. Και όλη της προσωπικής οικονομίας. Αλλά είδα τώρα ότι ξεκινάει και το φωτοβολταϊκό πάρκο, δηλαδή είδα ότι υπάρχουν και διαφορετικοί ανάδοχοι ακόμα, έτσι. Είναι κάποιες υποδομές που στείνονται, αλλά δεν μας δίνουν θέσεις εργασίας, οπότε για μας το πράσινο, το υδροχώνο και όλα αυτά. Ναι, το υδροχώνο είναι η νέα τεχνολογία που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Και οι αποθήκες ενέργειας. Εγώ που είμαι στο Πανεπιστήμιο του Κέμπριτζ βλέπω το τι σημαντικό είναι όχι απλώς να έχεις την εναλλακτική ενέργεια, αλλά η αποθήκευση αυτής της ενέργειας για να την χρησιμοποιήσεις μετά. Αλλά όλη η Δυτική Μακεδονία μπορεί πραγματικά να γίνει ένας νέος πόλος τεχνολογίας. Που βεβαίως και να φέρει ισορροπία στο θέμα των θέσεων εργασιών. Αλλά κάνετε μεγάλα βήματα και για την προστασία του περιβάλλοντος, δηλαδή όλα αυτά θα έχουν πολύ μεγάλη επίπτωση, έτσι δεν είναι. Ήδη έχουμε οργανώσει πολύ καλά την αντιμετώπιση των σκουπιδιών, πρώτη περιφέρεια στην Ελλάδα. Έχουμε σπάνια οικοσυστήματα και στο εξής θα αναδεικνύουμε την ταυτότητα των λιμνών. Είμαστε στην περιφέρεια των λιμνών πλέον. Τρομερό, τα έβλεπα από πάνω, καταπληκτικά. Ναι. Πιο ωραία είναι βέβαια να έρθεις, πρέπει να πάρω μεσακίδιο την οικογένειά μου με μετά το 21, εσείς με μηχανή, εμείς μεσακίδιο και να κάνουμε την... εδώ και να πάμε από τις λίμνες και τα ποτάμια έχουμε... Μα είναι μαγικό το περιβάλλον. Το μεγαλύτερο.